Ξεχάστε τα πανιά. Ξύνουν το χρώμα, και ακόμη και μια στεγνή πετσέτα δεν μπορεί να φτάσει σε αυτές τις γωνίες και σχισμές. Η χρήση αυτής της συσκευής είναι ο μόνος τρόπος για να πετύχετε έναν σχολαστικό καθαρισμό. Απορροφά όλη την υγρασία σε μόλις 5 δευτερόλεπτα, ειδικά εκείνες που έχουν παγιδευτεί σε σχισμές, μια εργασία που μια πετσέτα απλά δεν μπορεί να κάνει. Και με ένα νέο μοτέρ, φυσιτήρα και μπαταρία, διαθέτει σημαντικά μεγαλύτερη διάρκεια ζωής μπαταρίας, καθιστώντας την ιδανική για χρήση σε θερμοκήπια. Από τη στιγμή που ανοίγετε τη συσκευασία, το όνειρό σας για αποτελεσματικό καθαρισμό είναι εφικτό. Οι δυνατότητες της εκτείνονται πέρα από τον απλό καθαρισμό του υπολογιστή σας. Μπορεί επίσης να σκουπίσει το χειμερινό χιόνι και ακόμη και να ξεφλουδίσει το αυτοκίνητό σας όταν είναι ενεργοποιημένο. Αφού πλύνετε το αυτοκίνητό σας, μπορεί να υπολογίσει και να αφαιρέσει τα χειμερινά υπολείμματα, ακόμη και λεπτά στρώματα πάγου, χωρίς άμεση επαφή, προστατεύοντας το χρώμα από τις γρατζουνιές. Με επαρκή πίεση αέρα για τις καθημερινές ανάγκες και ρυθμιζόμενη ταχύτητα, είναι απίστευτα ευέλικτο και ισχυρό. Το να το ονομάσετε ισχυρό ανεμιστήρα είναι άξιο λόγου. Αν θέλετε ισχυρό άνεμο, αυτός είναι ο κατάλληλος για εσάς. Πέρα από τις πρακτικές του λειτουργίες, μαρτυρά τη δύση του ηλίου στο νότο. Ακόμα και όταν φοβάστε, δεν υποχωρεί ποτέ, όπως και ο ίδιος, ανθεκτικό και ισχυρό. Ενσαρκώνει και αυτό την ομορφιά του συνηθισμένου, αόρατη συντροφικότητα, που κερδίζει σιωπηλή ευγνωμοσύνη. Ο χρόνος αφήνει ανεξίτηλα σημάδια. Ενώ δεν μπορώ να θυμηθώ τον πόνο, θυμάμαι τις αμήχανες στιγμές. Αλλά δεν έχει σημασία. Όπως ακριβώς ο δυνατός άνεμος που φέρνει, πάντα διαλύει την ομίχλη. Τώρα, είναι η σειρά μου να το χρησιμοποιήσω για να ξεκινήσω νέες εμπειρίες.